Η άσκηση αυτή ανήκει σε μια κατηγορία ασκήσεων στην οποία χρειάζεται να διώξουμε τις απόλυτες τιμές. Όπως βλέπετε υπάρχει μια παράσταση η οποία έχει απόλυτες τιμές. Μιλάω πάντα για την παράσταση α, μια παράσταση η οποία έχει απόλυτες τιμές και θα χρειαστεί να απαλείψουμε, όπως λέμε, τις απόλυτες τιμές. Για να δούμε όμως με τι ισούται η απόλυτη τιμή ενός αριθμού ω. Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη ερώτηση γιατί μόνο η γνώση του προσήμου του ω, δηλαδή αν ο ω είναι θετικός, βέβαια συνήθως δεν δίνεται με φουσκίτσα, αλλά γράφεται ότι ο ω μεγαλύτερο του μηδενός ή ίσο, στην περίπτωση αυτή είναι ω. Σε μια άλλη περίπτωση που το ω είναι αρνητικός, και να πω πάλι ότι δεν δίνεται με φουσκίτσα, αλλά θα λέει ω μικρότερο του μηδενός, σε αυτή την περίπτωση η απόλυτη τιμή του ω ισούται με μείον ω. Έχοντας γνώση λοιπόν της απαραίτητης θεωρίας, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη λύση αυτής της άσκησης. Και για την ακρίβεια θα πάμε να διώξουμε τις απόλυτες τιμές. Είπαμε λοιπόν ότι για να διώξουμε την απόλυτη τιμή πρέπει να ξέρουμε το πρόσημο του αριθμού που βρίσκεται μέσα στην απόλυτη τιμή. Για να βρω το πρόσημο του χ-1, το οποίο το βλέπω εδώ, το χ-1, θα πρέπει να κάνω χρήση όχι ολόκληρης της ανίσωσης, του κομματιού που μου χρειάζεται. Για την ακρίβεια μπορώ να γράψω ότι το 1 είναι μικρότερο του χ. Αυτό μόνο μου χρειάζεται. Από την ανίσωση μπορώ εύκολα να πάω το 1 στο άλλο μέρος, να αλλάξω και πρόσημο, 0 θα μείνει στο πρώτο μέρος, άρα το χ-1, όπως εύκολα διαπιστώνω, είναι θετικός αριθμός. Γι' αυτό μπορώ να βάλω και ένα συν εδώ πάνω, έτσι απλά για να το θυμάμαι. Συνεχίζω με το δεύτερο κομμάτι της ανίσωσης, που βέβαια θα είναι το κομμάτι ψ μικρότερο του 3. Αυτό το κομμάτι της ανίσωσης, πηγαίνοντας βέβαια με μεγάλη ευκολία από το 3 στο άλλο μέλος, μπορεί να μου δείξει ότι το ψ-3 είναι αρνητικός αριθμός, γι' αυτό επιτρέψτε μου να βάλω ένα μείον. Έτσι λοιπόν μπορώ τώρα να διώξω τις απόλυτες τιμές, αφού γνωρίζω τα πρόσημα των αριθμών που βρίσκονται μέσα. Με την ακρίβεια. Το ξαναγράφω με ευλάβεια, α ίσον απόλυτο, χ-1 και απόλυτο του ψ-3. Να σημειώσω ακόμα μια φορά ότι βρήκα ότι ο πρώτος αριθμός που βρίσκεται στην απόλυτη τιμή είναι θετικός, ο δεύτερος είναι αρνητικός, ποτέ δεν ξέρω τι θα συμβεί, εξαρτάται από τις ανισώσεις. Έτσι λοιπόν, κάνοντας χρήση αυτού που είπαμε, θα γράψω απλά χ-1, διώχνοντας την απόλυτη τιμή, και εδώ έτσι θα γίνω λίγο πιο αυστηρός, συν πλην ψ συν 3 γράφω τον αντίθετο του αριθμού που υπάρχει. Οι πράξεις είναι πολύ εύκολες. Μείον ψ συν 3 και όπως βλέπετε δεν δυσκολεύτηκα να βρω το χ μείον ψ συν 2. Έτσι λοιπόν κατάφερα να διώξω τις απόλυτες τιμές από μια παράσταση. Να περάσω τώρα στο δεύτερο ερώτημα, αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα, το οποίο είναι ένα κλασικό ερώτημα ανισοτήτων. Ουσιαστικά εδώ παντρεύει την προηγούμενη ενότητα με τις απόλυτες τιμές, μεταξύ ποιων τιμών βρίσκεται η παράσταση α. Θα ξεκινήσω με κάποια ιδιότητα ανισοτήτων
Θα γράψω την πρώτη ανίσωση, όπως είναι. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να κάνω και πολλά πράγματα. Θα γράψω και τη δεύτερη. Θα παρατηρήσω ότι υπάρχει ένα μείον ψ στην παράστασή μου. 2, μικρότερο το ψ, μικρότερο το 3. Θα πολλαπλασιάσω με το μείον 1, το γνωστό τέχνασμα, το έχουμε ξαναδείξει. Πολλαπλασιάσω με μείον 1, να προσέξω εδώ ότι αλλάζει τώρα. Μείον 2, μεγαλύτερο του μείον ψ, μεγαλύτερο του μείον 3. Για ευνόητους λόγους θα τη γράψω με μια άλλη σειρά, από το μικρότερο προς το μεγαλύτερο την ανίσωση. Εδώ δεν χρειάζεται να βιάζομαι, πρέπει να καταλάβω τι γίνεται. Και έτσι λοιπόν έχω δύο ανισώσεις, μπορώ να την πάρω. Έχω δύο ανισώσεις οι οποίες είναι ομόλοπες. Ξαναφέρω εδώ κάτω. Δύο ανισώσεις τις οποίες φυσικά μπορώ να τις προσθέσω κατά μέλη σύμφωνα με τις ανάγκες βέβαια της άσκησης. Έτσι λοιπόν, βάζω μια γραμμή εδώ, προσθέτω κατά μέλη. Έχω λοιπόν μείον 2, χ μείον ψ. Δεν εξηγώ πολύ τις πράξεις, αφόρες πράξεις. Και εδώ, σύμφωνα με τις απαιτήσεις του προβλήματος, προσθέτω το 2 σε όλους τους όρους της ανίσωσης, 0, χ μείον ψ, συν 2 και 4. Το μόνο που θα έχω να κάνω είναι να αντικαταστήσω το χ μείον ψ συν 2, το έχω ξαναδεί, είναι το α. Έτσι λοιπόν καταλήγω ότι το α, όπως μου ζήτησε, είναι ανάμεσα στο 0 και στο 4.